Μιχάλη, θα κάνω Facebook. Κάτσε ρε Φτέρη, ακόμα δεν ήρθες. Πες και μια καλημέρα. Καλημέρα Μιχάλη, τι κάνεις, καλά? Πάντα καλά. Που λες όσο εσύ κοιμώσουν, εγώ ήμουν στην Κούλα, δίπλα, και με κέρασε κάτι κουλουράκια. Και εγώ τη ρώτησα από πού πήρε τη ιδέα και μου λέει δεν είναι δική μου, είναι από το Facebook. Και λέει, ρώτησα κι εγώ καχύποπτη, πού είναι αυτό το Facebook? Και τι έμαθα, είναι ένα μέρος στον υπολογιστή όπου μπορείς να μιλάς με τους φίλους σου. Καλά, και το τηλέφωνο τι το έχουμε? Όχι να τον ακούς και να σε ακούει ρε Μιχάλη μου, να της στέλνεις μηνύματα τζάμπα, να βρεις φωτογραφίες και βίντεο. Από ένα τέτοιο βίντεο είδε και η Κούλα, τη συνταγή, και θέλω κι εγώ να κάνω Facebook. Μια χαρά είναι τα κουλουράκια σου, δεν χρειάζεται να τα αλλάξεις. Αυτά είναι καλύτερα, πάρε να δοκιμάσεις. Και τέλος πάντων, Μιχάλη μου, δεν είναι μόνο τα κουλουράκια. Δηλαδή, τι παραπάνω έχει η διπλανή από εμάς? Νιάτα ίσως. Να μιλάς για την αυτός χειροξεπούτη. Εγώ θα πάρω τηλέφωνο τον εγγονό μου να έρθει να μου κάνει Facebook. Ναι, άλλη δουλειά δεν έχει το παιδί να ασχολείται με τις παλαβομάρες σου. Άκου και Facebook. Έλα αγοράκι μου, τι κάνεις, καλά? Η μαμά, ο παπάς καλά? Ναι, έλα ρε πουλάκι, έλα λίγο κάτω που σε θέλω σε κάτι, ναι. Ναι, έλα, πήγαινε. Ναι. Μιχάλη, έχει το νου σου, θα έρθει το παιδί όταν χτυπήσει να ανοίξει, εντάξει, εγώ πάω να φέρω τον υπολογιστή. Μιχάλη, άνοιξε! Ναι, μωρέ γυναίκα. Έλα, γόρι μου, πέρασε μέσα. Γεια σου που. Η Ηλιά είπε ότι μην κοιτάξει. Ναι, τώρα έρχεται. Έλα, αγοράκι μου, τι κάνεις, καλά είσαι? Τι είναι η Ηλιά? Θέλω να μου κάνεις Facebook. Άτσα, Ηλιά. Δεν θες το Facebook. Δεν κάνουμε εσύ και άσε ερωτήσεις. Λοιπόν, Facebook, θα βάλω το δικό μου. Όνομα. Τι όνομα θες, Ηλιά? Το βαφτιστικό μου. Θα βάλεις Ευτέρπη Κανελοπιπερίδου. Ρε γέλια που θα κάνουμε. Εσύ να μην ανακατεύεσαι. Δεν είναι ανάγκη να το βάλεις έτσι. Να, θα σε βάλω εγώ. Κάνε. Τι κάνω? Κάνει και κάνει. Άσε το παιδί που ξέρει τι κάνει. Πώς είναι? Θες να βάλεις μια φωτογραφία προφίλ? Εντάξει, βγάλε. Όχι, βρε Ηλιά. Όταν είναι μια φωτογραφία που θα τη βλέπουν όσοι κάνουν αναζήτηση. Και τι είμαι εγώ να με κάνουν αναζήτηση, καμία χαμένη στην Αγγελική Νικολούλη? Καλά, άστο. Και τώρα τι γίνεται? Τώρα έχεις αυτήν εδώ την επιφάνεια, όπου βλέπεις ότι τι ανεβάζουν, δηλαδή κοινοποιούν οι άλλοι, μπορεί να είναι φωτογραφίες, βίντεο, τοποθεσίες, οι φίλοι σου δηλαδή, και εδώ πέρα, κάτσε, είναι εδώ το τοίχο σου που μπορείς να ανεβάσεις εσύ φωτογραφίες και βίντεο που θα το βλέπουν οι φίλοι σου. Μωρέ, θα βάλω εγώ φωτογραφία που βγάλαμε με τη Μίνα στη Χαρούλα την Αλεξή για να σκάσει η Κούλα που δεν μας πίστευε. Ναι, βέβαια, δεν πρόκειται για τις πραγματικές σου φίλες, αλλά για άτομα τα οποία έχουν Facebook και αποδέχονται να είναι φίλοι σου μαζί να είναι στο Facebook. Αυτό μπορεί να είναι γνωστοί και άγνωστοι. Τους άγνωστους να μην τους αποδέχεις. Εδώ δηλαδή μπορείς να κάνεις αναζήτηση. Δηλαδή να βρεις το προφίλ ενός ατόμου και να το κάνεις βίντεο. Εμένα π.χ. με λένε Γιώργο Πατρίκιο, οπότε με βγάζει, πας στο προφίλ μου, εδώ δηλαδή που ανεβάζω φωτογραφίες και βίντεο, και μου στέλνεις έτοιμα φιλίας. Εγώ το αποδέχομαι, οπότε πλέον είμαστε φίλοι. Δεν είμαστε γιαγιά και γκόνη. Στο Facebook δεν υπάρχουν τέτοιες σχέσεις. Το μόνο που μπορείς να είσαι στο Facebook είναι φίλος και αυτό κυριολεκτικά, αλλά δηλαδή μπορείς να βλέπεις τις δημοσιεύσεις σου και αυτός να βλέπει τις δημοσιεύσεις σου. Έγινε? Καλά. Εγώ φεύγω. Έχω διάβασμα. Τα λέμε για τα λέμε παππού. Γεια σου αγόρι μου. Αμάν μωρή, το έπαιξες το παιδί. Ας τα λόγια και έλα να βοηθήσει με αυτόν τον διάολο. Καλά, ακόμη δεν κατάλαβες. Εγώ που πήγαινα ερχόμουν κάτι έπιασα. Ναι μωρέ Φωστήρη, έλα μας δώσει τα φώτα σου. Λοιπόν, εδώ λέει ότι ψάχνουμε γνωστούς. Ποιο να ψάξω? Τη Μίνα να ψάξω. Αλλά αυτή είναι και λίγο κοιμισμένη. Θα έχει Facebook? Σιγά μην έχει. Και δεν ψάχνει. Ψάξε τη διπλανή που έχει σίγουρα. Μωρέ ναι, καλά λες. Πώς τη λέγανε? Κούλα μωρή. Μωρέ για έλα γράψτε είναι, δεν βλέπω. Ναι, αυτό φταίει ή που δεν μπορείς να βρεις τα πράγματα.
Είναι επειδή δεν βλέπω καλά, γι' αυτό. Δεις αν είδε μωρή, παραδέξου το. Βρε, άντε τελείωνε. Λοιπόν, κούλα μαυρίδου. Να, αυτή δεν είναι. Ναι, μωρέ. Τι διάβολο κάνεις φωτογραφία και φαίνεται έτσι νέα. Εμένα θέλω, Μιχάλη, να με βγάλεις φωτογραφία και να με κάνεις να φαίνομαι έτσι. Μιχάλη Πατρίκιο με λένε, όχι David Copperfield. Βρε, άντε φύγε από εδώ. Ποιος μας έκανε έτοιμα? Πάλι μας. Τώρα βλέπεις. Είναι επειδή στέκομαι πιο μακριά γι' αυτό. Τι κάνουμε τώρα? Ξέρω εγώ, αποδοχή. Για πάτε να δούμε. Ξαδερφός μας τέλειες, μωρέ. Πώς πάει έτσι ο Στελάκης? Ρε γυναίκα, θα κάνεις τίποτα να φάμε ή θα πεθάνω από την πείνα εδώ πέρα? Μιχάλη, δεν μπορώ τώρα. Εντάξει. Μου κάνει και η συμμαθήτριά μου, έχει κίτσα. Από το δημοτικό μαζί ήμασταν. Ξέρεις κάτι, άμα θες παραγγείλει μια πίτσα. Ρε μπελά, το βρήκαμε. Μιχάλη! Ρε Μιχάλη! Γεια σας. Σωρματώ. Μιχάλη, σήκω, θα παγώσει η πίτσα, άντε. Τώρα τελειώνω την τελευταία πίστα και έρχομαι. Μ' άρεσε που δεν ήθελες Facebook. Καλά, εσύ δεν πεινούσες. Τώρα σου λέω έρχομαι. Μιχάλη! Τι είναι βρε γυναίκα και καρίζεις πάλι? Έλα γρήγορα, έλα! Μπορεί να σ' άμψω κάτω λύση αυτό το σπίτι.
Τι έγινε? Δες εδώ, δες. Ναι, τι. Συγχαρητήρια. Δεν μπορώ να διαβάσω. Τι είναι αυτά. Φέρτε εδώ πέρα. Συγχαρητήρια. Μόλις κερδίσατε ένα τριήμετρη αεροπορικό ταξίδι για 2 άτομα στη Μαδρίτη με όλα τα έξοδα πληρωμένα για τη 1000η προβολή αυτού του βίντεο. Για παραλαβή του δώρου σας πατήστε εδώ. Τι να κάνω, να πατήσω? Ξέρω εγώ ρε γυναίκα, πάτα, τι θα σε κάνει, θα σε φάει. Αυτό να μου πεις. Παρακαλώ, για παραλαβή του δώρου σας, επιβεβαιώστε τα στοιχεία σας. Τι να κάνω? Γράφτε, τι να σου πω, δεν μας δίνονται κάθε μέρα τέτοιες ευκαιρίες. Τα δικά μου ή τα δικά σου να γράψω? Τα δικά μου θα γράψω. Θες μήπως θα πάρουμε τα παιδιά πρώτα, μήπως θα μας πούν τι να κάνουμε. Γιατί? Για να μας πούνε να τους δώσουμε σε αυτούς τα εισιτήρια. Εγώ είδα έτσι κι αλλιώς το βίντεο, άρα εγώ κέρδισα το δώρο. Λοιπόν, τα γράφω. Μωρέ καλά τα λες, σάμπος τι θα πάθουμε. Λοιπόν, Θα τα γράψεις εσύ γιατί δεν βλέπω. ναι. Όνομα, λοιπόν, επίθετο. Λοιπόν, πόλη, χώρα, λοιπόν, Ελλάδα. Ταχυδρομικός κώδικας, ναι. Κάτοχος πιστωτικής κάρτας. Το όνομά μου, ναι. Λοιπόν, κωδικός. Το θυμάσαι? Το θυμάμαι, ναι, λοιπόν, ναι. Ναι. Ωραία. Τι έβγαλε τώρα? Συνέχεια. Τέλεια. Πετάτε αύριο στις 10 με Ολυμπιακή. Τέλεια! Μάλιστα τα ξυριστικά σου, τα χάπια σου και τις μασέλες σου. Φτιάξε βαλίτσα, πετάμε αύριο. Και στα παιδιά τι θα πούμε. Θα τα πάρω εγώ τηλέφωνο, θα τους πω ότι θα πάμε στο χωριό. Έτσι ξαφνικά δεν θα σε πιστέψουν. Θα τους πω ότι αρρώστησε η κουμπάρα μας η πίτσα. Έννοια σου, θα τα βολέψω. Γεια σας. Παρακαλώ, πείτε μου. Γεια σας. Εμείς ξέρετε, κερδίσαμε ένα ταξίδι για Μαδρίτη. Σε ποιο όνομα έγινε η κράτηση Στο δικό μου. και πώς σας λένε? Μου κάθηκες τώρα, Ευτέρπη Κανελοπιπερίδου. Ορίστε. Λυπάμαι, δεν υπάρχει κάποια κράτηση. Είναι περίπλοκο όνομα, μήπως το γράψετε λάθος. Γράψτε το άλλη μια φορά. Μισό λεπτό. Τίποτα πάλι. Μήπως κάναμε την κράτηση στο δικό μου όνομα. Για γράψτε, Μιχάλης Πατρίκιος. Καμία κράτηση. Είστε σίγουροι ότι ταξιδεύετε με Ολυμπιακή? Μην με κοιτάς έτσι, μπορεί να ξεχνάω, αλλά όχι και τόσο. Θέλετε μήπως να καλέσουμε στο ταξιδιωτικό γραφείο από όπου έγινε η κράτηση? Δεν κάναμε κράτηση από το ταξιδιωτικό γραφείο. Αλλά Εγώ ξέρετε, είδα ένα βίντεο μαγειρική στο Facebook και έτσι κέρδισα το δώρο. Α, μάλιστα. Λυπάμαι, αλλά φαίνεται πως πρόκειται για απάτη. Μα έδωσα και τα στοιχεία μου.
Πιστέψτε με, κυκλοφορούν πολλά τέτοια ψεύτικα μηνύματα στο διαδίκτυο. Δηλαδή, δεν θα πάμε Μαδρίτη. Εάν θέλετε, υπάρχουν πολλές οικονομικές προσφορές για ταξίδια προς όλη την Ευρώπη. Όχι, ευχαριστούμε, δεν θα πάμε. Πάμε, μωρή, ρεζίλικη. Γεια. Εσείς είστε εδώ, παιδιά, είναι το χωριό. Άστα, αγόρι μου, άστα. Τι έγινε, τι πάτε. Άσε, λαχάρα που μας έπιασε, αγόρι μου. Τι έγινε. Έλα, είμαστε από μέσα, μας ακούσει η κουτσομπόλα Μαυρίδη, έλα. Τι έγινε. Ας, πού να στα λέω, μας κορόιδεψαν. Σαν δεν τρέπονται γέρους ανθρώπους. Κάτσε εσύ πουλάκι μου, με ένα παιδί μου πεθαίνουν τα πόδια μου να αφήσουμε και τα πράγματα. Θα πάμε μια στιγμή μέσα εμείς. Με τρομάζετε. Πού να στα λέω, αγοράκι μου. Χθες ήμασταν με τον παππού σε αυτό το διάολο τον υπολογιστή. Και μας βγάζει μήνυμα, μας έλεγε ότι κερδίσαμε ταξίδι στη Μαδρίτη. Και εμείς τι να κάνουμε, δίνουμε τα στοιχεία για να παραλάβουμε το δώρο μας. Και που λες σήμερα, χαρούμενοι, πάμε στο πεζοδρόμιο, λέμε το όνομα, μας λέει δεν υπάρχει κράτηση σε αυτό το όνομα, απάτη. Τι στοιχεία δώσατε. Τα πάντα, ό,τι μας ζητούσε, όνομα, τηλέφωνο, διεύθυνση, τα πάντα. Άμα εσείς δίνετε τα στοιχεία σας σε αγνώστους. Αφού ήταν δώρο. Και άμα σου πω εγώ ότι κέρδισες 10 μέρες διακοπές στις Μπαχάμες, θα με πιστέψεις. Άμα άρεσες. Δεν τα κάνουμε αυτά τα πράγματα. Κυρίως όχι στο διαδίκτυο. Μα δεν ήταν στο διαδίκτυο. Στο Facebook ήταν. Το ίδιο είναι. Γεμάτο είναι το Facebook από απατεώνες, ψεύτικα προφίλ. Άτομα που προσπαθούν να κλέψουν τα στοιχεία για να τις κοροϊδέψουν. Μια χαρά ξέρετε εσείς τόσα χρόνια να λέτε να μην βγαίνω με αγνώστους, να μην μιλάω με αγνώστους και να μην λέω που μένω. Και τώρα, αυτά που λέγατε, τα κάνετε εσείς. Μα καλά, γιατί θέλουν να κοροϊδέψουν γέρους ανθρώπους αφού. Ίσα ίσα. Εσείς και τα παιδιά είστε το πιο εύκολο θύμα. Και στα έλεγα εγώ, να μην δώσουμε τα στοιχεία. Αλλά εσύ εκεί, θα τα δώσουμε, τι μπορεί να γίνει. Ναι, όταν σε έλεγα να πάρουμε τα παιδιά να ρωτήσουμε τι πρέπει να κάνουμε, δεν ήθελες. Ναι, αλλά τελικά συμφώνησες να τα πούμε. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε, έγινε. Άλλωστε, φταίω κι εγώ που δεν σου το από την αρχή. Αλλά πού να το φανταστώ. Άκου εκεί, ταξίδι στη Μαδρίτη. Βρε, άμα ήταν κάθε φορά που το ίντερνετ ζητούσε να δώσουμε τα στοιχεία μας. Τέλος πάντων, καλά που δεν δώσετε καμιά πιστωτική. Πες μου, πείτε μου ότι δώσετε πιστωτική. Μα αφού ήταν δώρο. Υποτίθεται ότι δεν χρειάζεται πιστωτική. Φαντάζομαι να σε έκοψε μέχρι εκεί. Έλεγε ότι πρέπει να επιβεβαιώσουμε το δώρο. Λοιπόν, γιαγιά και παππού, δεν θέλω να σας τρομάξω, αλλά πρέπει να μάθουμε στην τράπεζα τώρα. Λοιπόν, γιαγιά και παππού. Το διαδίκτυο είναι ένας ωραίος κόσμος μέσα στον οποίο μπορείς να επικοινωνήσεις με φίλους, να βρεις χρήσιμες πληροφορίες, να διασκεδάζεις και ναι, ακόμη και να βρεις συνταγές για κουλουράκι. Θέλει όμως προσοχή. Πρέπει να μην δίνεις τα προσωπικά σου στοιχεία στον οποιοδήποτε. Να προσέχεις ποιον κάνεις φίλο και να μην εμπιστεύεσαι ό,τι διαβάζεις χωρίς να το αξιολογείς. Αν πάντως την πατήσετε ή κάποια στιγμή νομίζετε ότι σε χόρυδεψαν ή χρειάζεται βοήθεια, γρήγορα στον εγγονό ή ακόμα καλύτερα, σημειώστε από τώρα αυτές τις διευθύνσεις και τα τηλέφωνα.